Κάτσε ρε μπρο, αυτά είναι όλα καινούρια. What the fuck! Όλα αυτά είναι καινούρια! Θέλω να δω πώς σχολιάζει. Θέλω να δω πώς σχολιάζει ο It's Only, bro. Τώρα αυτό αν όλοι μας χαλούσαμε το χρόνο μας οπουδήποτε αλλού πέρα από το ελληνικό YouTube, τώρα θα είχαμε δορυφόρους στο διάστημα. Οι περισσότεροι streamer είναι κυριολεκτικά μια προσομοίωση αποτυχημένης κοινωνίας. Γιατί ποιος μπορεί πλέον καν να ζήσει χωρίς ένα συνεχόμενο ερεθισμό πάνω από το κεφάλι του. What the fuck! Όλα αυτά είναι καινούρια! Πας να χέσεις, πάρ' το κινητό σου μία. Πρέπει να πας να φας. Δες αυτό το βίντεο για το πόσο ο αφυπνιστής ξανάρθε πίσω στην πλατφόρμα. Κλέψανε το τσαντάκι. Είχα μέσα 1.000 ευρώ. Και νιώθω δυσάρεστα. Θέλω να συνειδητοποιήσετε ότι το να νιώσω δυσάρεστα με το περιστατικό δεν αλλάζει το περιστατικό. Όπου να κάνω μια ερώτηση, γιατί πρέπει να δω το καρπούζι να μου αναλύει για το πόσο irrelevant dude νούμερο 185 κάνει ένα comeback. Χιλιάδες άτομα τους ένιωξε όμως. One of the reasons I can't own a TV is I've started having this thing where I've become convinced there's something really good on another channel and that I'm missing. And so instead of watching, I'm scanning anxiously back and forth for this thing. Η νέα τηλεόραση που όλοι μας ξέραμε είναι πλέον κυριολεκτικά το YouTube. Στατιστικά, το YouTube βρίσκεται πιο ψηλά και από το Netflix γιατί είναι άμεσα προσβάσιμο και κατά ένα μεγάλο ποσοστό είναι δωρεάν. Και λειτουργεί με την ψυχολογία του αν δεν δεις αυτό, τότε θα χάσεις. Το πιο δηλαστικό με τους creators και ειδικά με τα live είναι ότι το ζεις εκείνη τη στιγμή. Κατά βάθος, αυτό είναι μια κουβέντα για το πόσο ο άνθρωπος έχει ανασφάλεια με το χρόνο, γιατί οι άνθρωποι έχουν την ανάγκη να αποδείξουν ότι ήταν εκεί. Ήμουνα κυριολεκτικά εκεί. Ήμουν από τους πρώτους που το είδαν. Τον νης νιβαία ρόλερ που έβαλε αφυπνιστή στον κόσμο. SpongeBob, why? Why did you set me on fire, SpongeBob? Why didn't you just write your essay? Stop wasting time! SpongeBob, you and I both know that you're just using me as a distraction so you don't have to write your essay. Time's up, SpongeBob. Πώς καταφέρνει ένας άνθρωπος να φέρει τον εαυτό του σε μια τέτοια θέση όπου πλέον εξαρτάται από αυτόν τον εθισμό για να ικανοποιήσει τον εσωτερικό του κόσμο? Ο λόγος είναι επειδή τρέχουν μακριά από κάτι και το content αυτό το χρησιμοποιούν ως μια απειλή διαφυγής από την καθημερινότητά τους. Και μην το πάρετε λάθος αυτό. Το content και κάθε εκάστοτε content δεν είναι αυτό που σου αποσπάει την προσοχή. Γιατί ο μέσος άνθρωπος ασυνείδητα θέλει να του κλονιστεί η προσοχή. Επειδή όλοι μας σε έναν βαθμό θέλουμε να ξεφύγουμε από κάτι. Άμα τα βάλεις κάτω, όλα είναι σχεδιασμένα για να σου προκαλέσουν μια βίαιη, άμεση ζωώδη αντίδραση στο μάχη. Τι ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Όταν όλο το μενού κατανάλωσης αποτελείται από τέτοια υπερβολή, η πραγματική ζωή απλά αρχίζει να σου φαίνεται απίστευτα βαρετή. Τίποτα πια δεν έχει σημασία στην πραγματικότητα. Δυστυχώς έχουμε αναπτύξει ένα βαθύ συστημικό εθισμό. Καταπίνουμε σκουπίδια απλά για να νιώσουμε ότι κάτι τρέχει μέσα μας. They're coming for every second of your life. That's what these companies are coming to. This company as well. And it's not because anyone is bad. It's not because anyone in this company has evil plans or is trying to do this. They're not even doing it consciously. It's because these companies like Twitter and YouTube and Instagram and everything, they went public and they went to shareholders. So they have to grow. Their entire models are based off of growth. They cannot stay stagnant. Twitter grossed $4-5 billion last year. It is in the red. It is unprofitable. It has to get more of you. No matter how nice it's trying to be, it is all that they're trying to get more engagement from you. We used to colonize land. That was the thing you could expand into. And that's where money was to be made. We colonized the entire earth. There was no other place for the businesses and capitalism to expand into, and then they realized human attention. That they are now trying to colonize every minute of your life. That is what these people are trying to do. Every single free moment you have is a moment you could be looking at your phone and they could be gathering information to target ads at you. That's what's happening. Όσο περισσότερο καθυστερείς να ξεκινήσεις κάτι, τόσο πιο ασφαλές μένει το όνειρό σου. Σκέψου το λίγο, όσο δεν ξεκινάς εκείνη π.χ. την επιχείρηση που πάντα ήθελες, στο μυαλό σου αυτή η επιχείρηση μπορεί ακόμα να γίνει μια τεράστια επιτυχία. Όσο δεν γράφεις π.χ. ένα βιβλίο το οποίο θες να γράψεις, για παράδειγμα, αυτό παραμένει ένα αριστούργημα. Όσο π.χ. δεν ξεκινάς εκείνη τη σχέση την οποία έλεγες πως θέλεις να κάνεις, η φαντασίωσή σου για αυτήν παραμένει τέλεια. Το να μην ξεκινάς κάτι είναι μια πόρτα ασφάλειας. Κρατάς τα όνειρά σου προστατευμένα από την ομή πραγματικότητα. Και υπάρχουν άνθρωποι που περνάνε ολόκληρη τη ζωή τους εκεί, σε αυτή την αίθουσα αναμονής. Αυτό ενώ είναι επικίνδυνο, το μυαλό πάντα ψιθυρίζει, δεν θα ήταν πιο ασφαλές να μην κάνεις τίποτα για την υπόλοιπη ζωή σου? Να ακούς απλά τι σου λένε οι άλλοι, οι γονείς σου, οι φίλοι σου, οι ειδικοί στο ίντερνετ. Σου δίνουν συμβουλές από πολύ καλή πρόθεση. Και εσύ τους ακούς. Γιατί είναι η εύκολη επιλογή. Γιατί αν προσπαθήσεις για αυτό που πραγματικά θέλεις και αν δώσεις όλο σου το είναι και αποτύχεις, τότε ίσως θα πρέπει να παραδεχτείς το ότι δεν ήσουν αρκετός. Και αυτός ο φόβος σε παραλύει. Υπάρχει λοιπόν μια όμορφη ψευδαίσθηση της αξίας και υπάρχει και ο χαμένος μας εαυτός. Σκρολάρουμε και βλέπουμε βίντεο αυτοβελτίωσης, επιχειρηματικότητας,
podcast, λέμε στον εαυτό μας δεν χάνω χρόνο. Μαθαίνω. Ψάχνουμε απλά απεγνωσμένα για απαντήσεις και κάθε δημιουργός εκεί έξω προσπαθεί να σου πουλήσει value. Εδώ λοιπόν κρύβεται η μεγαλύτερη παγίδα από όλες. Όταν καταναλώνεις μανιωδώς την αξία των άλλων, στερείς από τον εαυτό σου τη δυνατότητα να πράξει τη δική του αξία. This is how you make a viral video. All you have to do is create a visceral response in the viewer. Like they have to feel happy, they have to feel amazed, they have to feel shocked, they have to feel angry. They just have to feel something. For something to be remarkable, it needs to be able to be remarked about. No one shares a video they don't finish watching. Οι πραγματικές και οι πιο βαθύες απαντήσεις δεν βρίσκονται σε ένα βίντεο 10 συμβουλών στο YouTube. Βρίσκονται στα πιο δύσκολα και στα πιο σκοτεινά και άβολα μονοπάτια της δικής σου ζωής. Αν χρησιμοποιείς το περιεχόμενο για να αποφύγεις μια δυσκολία της πράξης, τότε απλά δεν ζεις μια ζωή που δεν σου ανήκει. Τζόγος, φρούτα και όλα αυτά. Δηλαδή, φαντάσου τώρα ότι αυτή τη στιγμή. Σε κάτι τα τελευταία μου story έχω Novibet με ακτοπλοϊκά από χτες. Και για να είμαι ειλικρινής, αυτό το βίντεο δεν το κάνω για να κάνω κήρυγμα σε σένα ή στον οποιοδήποτε. Είναι μια υπενθύμηση που έχω ανάγκη να ακούσω εγώ ο ίδιος. Μιλάμε λοιπόν συνέχεια για την αγάπη δίχως όρους. Είναι μια φράση κλισέ, αλλά στην πραγματικότητα περισσότεροι από εμάς δεν έχουμε ιδέα τι σημαίνει. Γιατί? Επειδή αν ένας άνθρωπος δίπλα μας σταματήσει να μας προσφέρει ερεθίσματα και αν σταματήσει να μας διασκεδάζει ή να μας επιβεβαιώνει, χάνουμε το ενδιαφέρον μας. Σταματάμε να τον αγαπάμε και λέμε αντίο. Και πάμε στον επόμενο. Το χειρότερο λοιπόν είναι ότι αυτή την έλλειψη αγάπης τη δείχνουμε πρώτα απ' όλα στον εαυτό μας. Δεν μας αγαπάμε αρκετά ώστε να μας κάνουν με παρέα. Χρειαζόμαστε μόνιμα μια εξωτερική πηγή διέγερσης για να νιώσουμε ζωντανοί. Αν δεν υπάρχει θόρυβος και αν δεν υπάρχει μια οθόνη να βοσβήνει, νιώθουμε ότι δεν υπάρχουμε. Οπότε λοιπόν θα σου κάνω μια ερώτηση. Πώς μπορείς να αποδράσεις από μια τέτοια σιωπή? Modern men, they strip themselves of their unique identity because they're too busy scrolling, too busy listening to other people, too busy looking up to other people. When they're looking up to Togi, it is Togi's first time being alive. I don't know what's right. I don't know what I'm doing. I'm just being myself. And if more young men did that, the world would be a better place. That is genuinely good advice. Θέλουμε το κινητό μας συνέχεια να πάμε μια βόλτα, όταν είμαστε στο αυτοκίνητο, ακόμα και όταν πάμε στην τουαλέτα. Γιατί αν μείνουμε για 2 λεπτά χωρίς αυτό, νιώθουμε ότι χάνουμε το χρόνο μας. Αλλά δεν είναι αυτό. Στην πραγματικότητα τρέχεις πανικόβλητος να ξεφύγεις από μια σιωπή. Τι είναι λοιπόν αυτό που φοβίζει τόσο πολύ τον άνθρωπο, και τι είναι τόσο τρομακτικό σε αυτή τη σιωπή? Τι μας φοβίζει στο τίποτα? Μας φοβίζει λοιπόν το γεγονός ότι στη σιωπή οι σκέψεις που έχουμε θάψει τόσο βαθιά θα αρχίσουν τελικά να βγαίνουν στην επιφάνεια. A lot of people say, my best shots are in the shower. Shower thoughts. The only reason shower thoughts are a thing is because that's the only time in the day most people aren't distracted by something significant. Just water over you and then you're thinking for 5 minutes. And you have incredible ideas in just that 5 minutes. Imagine if you gave it more time. Σκέψου λοιπόν τι αγάπη μπορείς να δείξεις στον εαυτό σου με το να βελτιωθείς σε αυτό το κομμάτι. Σκέψου τι αγάπη μπορείς να δώσεις στον εαυτό σου με το που καταστρέψεις αυτόν τον εθισμό. Σκέψου ποιος μπορείς να γίνεις. Ένας παγιδευμένος σκιούρος. Παιδιά, έχω βρήκαμε το σκιουράκι. Δεν το πιστεύω.